Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα θα μας πει τη ρουτίνα της μία γιαγιά 87 ετών. 88 ετών. Για πες μας γιαγιά τη ρουτίνα σου. Αρώτα με να σου πω. Λοιπόν, πώς ξυπνάς, τι ώρα ξυπνάς το πρωί? Ξυπνάω 8 η ώρα. 8 η ώρα. Πάρα πολύ καλή ώρα για να ξυπνάει ένας υπερήλικας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία. Πώς σκεφτήκατε να έρθετε εδώ πέρα στο YouTube μπροστά στην κάμερα? Δεν ήρθα εγώ. Ήρθε ένα ωραίο παιδάκι και μου λέει για να σε βγάλω βίντεο. Και του το άφησα. Ωραία. Δεν θέλω να του χαλάσω τη διάθεση του παιδιού. Ξέρετε ότι αυτό σας έφερε τώρα σε αυτή την κατηγορία να γίνετε διάσημοι? Τι διάσημη να γίνω εγώ τώρα? Διάσημοι, δηλαδή να το δει πολλοί κόσμος, να έχει πολλές προβολές αυτό το βίντεο. Δεν ξέρω, θα δούμε. Λοιπόν, περιμένετε λίγο να ρωτήσω κάτι το κοινό. Παιδιά, ακούστε με. Ποιον ποδοσφαιριστή προτιμάτε? Κάντε like για Ρονάλντο, κάντε subscribe για Νεϊμάρ και για Μέση κάντε τα όλα. Συνεχίζουμε με τη συνέντευξη. Τι θα θέλατε να κάνετε στο υπόλοιπο της ζωής σας? Εγώ? Ναι. Τι παιδί μου να κάνω εγώ τώρα σε τέτοια ηλικία? Πολλά πράγματα. Τα παιδάκια μου. Αυτό τέλος πάντων. Πολλά πράγματα μπορείτε να κάνετε σε τέτοια ηλικία μέσω κινητού, υπολογιστή. Απλά πρέπει να σας το μάθει άνθρωπος τέτοιος τεχνικός. Και που λέτε, σας αρέσει που είστε πια διάσημοι? Αν μ' αρέσει? Ναι. Εντάξει τώρα, τι να σας πω. Δεν σκεφτόμουν εγώ ποτέ να γίνω διάσημη. Ναι, όμως δεν πιστεύω ότι θα γίνετε διάσημοι. Όμως το εγγόνι σας είναι πάρα πολύ έξυπνο στη τεχνολογία και θα σας έκανε αυτό. Έπρεπε να το σκεφτείτε όσο εξελιζόταν η τεχνολογία παλιά. Η παλιά τεχνολογία, αμάξια, αυτοκίνητα. Τι να σκεφτώ παιδί μου εγώ που δεν ξέρω. Μπορούσατε να σκεφτείτε ότι θα εξελιχθεί η τεχνολογία κι άλλο. Το 2025 το παιδί σας θα ξέρει να ανεβάζει βιντεάκια. Να σκεφτείτε σκετσάκια, τέλος πάντων. Εγώ δεν ξέρω από αυτά. Δούλευα. Δεν είχα και χρόνο βέβαια, αλλά γιατί δούλευα πολύ. Αλλά δεν ήξερα από αυτά τα πράγματα εγώ. Δεν ξέρατε, αλλά στο υπόλοιπο πιστεύετε ότι στο υπόλοιπο της ζωής σας θα μάθετε? Άμα έρχεστε εσείς να μου παίρνετε συνέντευξη, ναι θέλω, γιατί είστε πάρα πολύ καλό παιδί. Ναι, το ξέρω ότι είμαι πολύ καλό παιδί. Είσαι ένας άγγελος. Ναι, το επώνυμό μου, το δεύτερο μου όνομα είναι Άγγελος. Μισό λεπτό. Ναι, εντάξει. Χτυπάει το κινητό μου. Κάτσε, είναι η μάνα μου. Μια αναπάντητη έχει. Να και η δεύτερη γιαγιά μου. Δεν σου είπα και εμένα. Να τη, την είδατε μισή. Να τη για άλλη μια φορά. Την είδατε. Ωραία. Και για να σας κάνω μια ερώτηση. Ξέρετε ότι πάρα πολύ δύσκολα βγαίνουν οι γέροι στο YouTube? Πάρα πολύ δύσκολα. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολύ ελάχιστοι στον κόσμο και ένας από αυτούς θα είστε τώρα εσείς. Το ξέρετε? Γιατί να βγαίνουν δύσκολα?
Σε Εγώ ευχαριστώ, βέβαια- αλλά σου είπα πάλι τουαλέτα ήμουνα. Εγώ- Σημαίνει αυτό, γεια. Βγήκα Ναι, τώρα γιατί που δεν το ήθελα σήκωσα. υπέροχο παιδάκι να μου πάρει συνέντευξη. Πάλι τουαλέτα, Και ψάξω δεν γιατί ήθελα. κάτι γίνεται. Να το διώξω και να το προσβάλλω. Εντάξει, Γιατί εσύ είναι δεν ένα το φοράς παιδάκι όχι, ανάλογα. εξαιρετικό. Το λένε Όχι, νεκτάριο μπορεί να έχω να άγγελο. πάω 2 ώρες μόλις με Ωραία. πέρασε τι δουλειά γίνεται. Έλα, γεια. Είπαμε δεν λέμε με ονόματα. Είπαμε δεν λέμε ονόματα. Είπες όνομα. Δεν πειράζει. Ωραία. Σε λίγο καιρό θα μάθετε πάρα πολύ τεχνολογία. Δηλαδή, τώρα έχουν βγει πτάμινα αμάξια, αλήθεια. Έχουν βγει αμάξια που οδηγούνται μόνα τους, είναι σαν το PlayStation, δηλαδή με το τηλεχειριστήριο. Αυτό. Ναι, το έχω ακούσει, αλλά εγώ τώρα για σας τους νέους είναι. Ωραία. Εγώ Πάμε, έχω μια κόρη, πάμε σε κάτι γρήγορες ερωτησούλες. να πω αυτό. Εγώ έχω μια κόρη και όπου χρειαστεί με πηγαίνει. Δηλαδή, Στο γιατρό, κανένα καφέ πάμε και πίνουμε. πιστεύατε ποτέ ότι θα βγείτε σε τηλεόραση ή YouTube? Δεν άκουσα. Πιστεύατε ποτέ ότι θα βγείτε στην τηλεόραση? Όχι, ποτέ. Όμως τώρα βγήκατε. Ναι, γιατί φαίνεται ο Θεός μου το έστειλε αυτό το καλό παιδάκι. Εδώ πέρα να μου πάρει συνέντευξη. Ωραία. Να κάνω κι άλλη μια ερώτηση. Εν τω μεταξύ, θα θέλατε να μάθετε την τεχνολογία την καινούρια? Εγώ, παιδί μου, τι να την κάνω τώρα την τεχνολογία. Να τη Άρα, μάθετε. Ο άνθρωπος είναι καλό να μαθαίνει όσο ζει, αλλά εγώ τώρα έχω άλλες ασχολίες. Ποιες? Έχω ένα τσιπάκο έξω. Να κάνω μια ερώτηση. Υπάρχουν ασχολίες που θέλετε να κάνετε στο μέλλον? Ασχολίες για μένα. Ναι. Ό,τι κάνω τώρα θα κάνω και όσο μπορώ. Ναι, ωραία. Δηλαδή Τα τσιπάκια μου, τα λουλούδια μου. καινούρια πράγματα. Σαν τι καινούργια. Εννοώ να φυτευτούν καινούρια λουλούδια σε εσάς, να φτιάξουμε μια πισίνα στην αυλή. Όχι, δεν έχω εγώ τέτοια δυνατότητα για πισίνα. Ναι, αλλά μπορείτε να την κάνετε να υπάρχει αυτή η δυνατότητα σε τσουλήθρα. Για τσουλήθρα λέω, για πισίνα. Δεν υπάρχει γιατί θέλει πολλά λεπτά. Πολλά λεφτά, ναι. Τι θα λέγατε αν ότι μπορούσατε να τα μαζέψετε αυτά τα λεφτά? Μπορείτε, κι όμως μπορείτε. Δεν μπορώ. Γιατί τα λεπτά είναι πολύ λίγα και δίνω πολλά στους γιατρούς και στα φάρμακα. Άμα όμως πίνετε τα φάρμακά σας και κάποια στιγμή δεν θα χρειαστείτε φάρμακα, τότε θα μπορείτε να βγάλετε